Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Skyward στον MCW και είναι το πρώτο βίντεο και έχουμε μαζί τον Μανώλη Sex007com. Γεια σας και καλησπέρα δικοί μου viewers, καλησπέρα παιδες. Μάνος εδώ και έχουμε μαζί μας τον Ερμή. Γεια σας. Που ήρθε και με σκότωσε ρε. Μάλακα τον εγάμισα τώρα, μα ποιος είναι ρε? Ένας λέγεται X-Ray BB. Πού είναι ρε? Πού είναι ρε? Εκεί πέρα να το βλέπεις, είναι στο νησί μου. Ποιο είναι το νησί σου, αυτό από κάτω μου, εδώ? Όχι, το Εκεί δίπλα. με τη φωτιά. Ναι, Εκεί που είχε πάρει ένας φωτιά ρε. ναι. Πάω εγώ εκεί ρε, καλά. Γιατί? Είναι πολύ ούπι αυτός. Πάω να φάω μία αυτόν εδώ ρε. Δεν θα πάρεις, δεν Είμαι ο μοναδικός που έχω πεθάνει ρε φίλε μου, σου ήρθα. I know. Γάμο τη μάνα σου ρε Το μάνα. χειρότερο βίντεο ρε φίλε. Γιατί βρίζω ρε. Το χειρότερο ρε φίλε. Μαλάκης έχει χάρη που δεν βάζω τα hacks γιατί με λένε μπάρα. Μπες Oakland. Ναι, οκ. Μην ξανά έρχουνε πάλι με το που παίρνω το πρώτο chest μου έρχονται ρε φίλε. Εγώ θα πάρω το chest γρήγορα, θα πάρω εκεί πέρα ένα όπλο. Πες του όχι ρε, λέει για Μανώλη ομάδα. Τι για Μανώλη? Σου λέει ένας για Μανώλη ομάδα. Μονάδα. Όχι, είμαι με ένα φίλο και κάνω ρεκ. Ρε. Είναι σαν του λες ρεκ. Παίρνω το chest ρε. Γιατί παίρνω πάντα blocks ρε φίλε, τι να τα κάνω τα blocks. Πήρα το chest ρε. Ωραία, πήρα πίκαξ ρε. Πάνω να σχωθώ ρε, πάνω να σχωθώ. Έχω 9 enderpearls και δεν έχω ούτε ένα. Έχω 14 enderpearls. Με diamond sword άλλος. Θα τον σκοτώσω, αν τον σκοτώσω, κλαίω ρε, κλαίω. Είχε diamond sword και ήταν σχεδόν full iron. Είχε θώρακα και καπελάκι ρε. Και τον σκότωσα με ένα axe. Γιατί παίρνω blocks από... Όχι ρε, που στην Ένας γυμνός. Σε βράκωτος ρε. Ήρθε και τον σκότωσα. Και εμένα εδώ θα μου έρθει τώρα ένας, τον κυλάρω άσχημα ρε. Δες τον. Ωραία, τον επήρα ρε, τον κυλάρω άσχημα. Τι έχει να πεις που σκότωσα και αυτόν. Πες και εσύ από κάτω τώρα, Γιατί έχεις άξει? Όχι, να πεθάνεις ρε φίλε. Δεν το δέχομαι να ζεις. Μαλάκες έλα ρε, μου μπήκε το spirit μέσα μου ρε, μου ήρθε το spirit που φαίνεται. Αναζωογονήθηκα. Και δεν γινόταν να μην γελάσω. Αυτός εκεί είσαι που ρίχνω arrows. Δεν ξέρω, εγώ δεν ρίχνω άρου εδώ. Οκ, εγώ δεν πέτυχα εσένα δηλαδή. Δηλαδή εκεί πέρα είναι ένας. Πάνω τον εφάω ρε. Πέθανες έτσι. Όχι ρε, ζω! Τον έφαγα! Ωραία, τώρα είσαι έτοιμο να πεθάνεις. Όχι. Τον έφαγα! Μη με σκοτώσεις ρε. Είμαστε εμείς οι δύο και αρχίζει το PvP. Περίμενε μαλάκα. Δεν ξέρω, εγώ πέφτω μόνος μου. Ας μαλάκα. Δεν έχεις κανένα περίμενε. Πού είσαι ρε? Πού εγώ τα περίμενες? Κάτσε ρε μαλάκα, κάτσε. Ρε φίλε, είμαι full iron, τι θέλεις? Εγώ είμαι full diamond ρε, τι θες? Ναι, αυτό. Αυτό που είσαι εσύ iron, εγώ το έχω diamond. Είμαι φόκο. Οπ! Μαλάκα! Γάμω το keep. Γάμω το hotbar μου ρε. Αυτό σου φταίει ρε. Ναι ρε μαλάκα, γιατί πρέπει να κάνω scroll για να πάρω τα enderpearls. Όχι Skyrim. Κάνω βίντεο. Monster, μπες monster. Ποτέ, κάνω βίντεο είπα. Βγαίνει. Μπες κάνω τους αυτή μαλάκια που λέγω. Ρε, όπως ο αρχηγός ρε που έβριζε τους γονείς του live που σου έλεγε γάμο την Παναγία σου κλείστα ρε. Τους έβριζε. Την Παναγία δεν την έβριζε, την Παναγία. Την Παναγία. Ναι, το ξέρω, το θυμάσαι ρε. Σταμάτα, την Παναγία δεν την έβριζε, την Παναγία. Σε βίντεο ειδικά.
Μας κάψει τις... Εσύ πατερούλη μου τώρα που με βλέπεις, ναι. Δεν τη βρίζω εγώ. Ο αρχηγός τη βρίζει. Δεν βλέπω αρχηγό, όχι. Όχι καθόλου. Όχι, μπαμπά, μπαμπάκι τα έβγαλα μουσια. Πόσα missed click έχω κάνει ρε μαλάκα. Εγώ να δεις. Κανένα. Δεν έχω κάτι να πάρω ένα πίκαξ. Πάμε. Σου έχω iron sword ρε. Δεν με νοιάζει. Ω, λάγκη. Άλλαξε η εικόνα από πίσω μου. Λαγκάρω λίγο. Άλλαξε το φόντο ρε φίλε. Πρόσχε ρε. Δεν είσαι εσύ. Τα αναγκαία. Που έπεσε μόνος. Φέλαρα όλα τα ρούς και έπεσε μόνος του ρε φίλε. Είπε πω ρε φίλε εγώ θα φοβάμαι. Και είμαι, ξέρω εγώ, είμαι παντελόνι και καπελάκι. Τάνας, πουτώνας γύρω. Μη μου ρίχνετε αρρώους, μη μου ρίχνετε αρρώους. Άρε φίλε, είδατε πως με βάραγε ρε, είναι hacker ρε. Πέθανες πάλι ρε. Ναι, επειδή είναι hacker. Τράβα μια κοντά σε έναν ένα K. Σε αυτόν εκεί, τράβα κοντά του. Κοίτα πως τον βάραγε. Το είδες. Frame drops. Ήρθε και η σειρά σου. Μαλάκα, έχω λαγκάρει ρε. Σε βλέπω με το άρρωγο έτσι ρε φίλε, κάθεσαι και τον κοιτάς. Θα το δεις στο βίντεο. Κάθεσαι και τον κοιτάς ρε φίλε έτσι με το άρρωγο. Δεν αποκρίνεται. Δεν αποκρίνεται το mine ρε. Κράς. Καλά εγώ μπαίνω ένα, να μην κάθονται και Μαλάκα, εξωματάει εγώ το λάθο μου ρε. Alt F4 δεν γίνεται. μην κάθονται και βαγιούνται. Εγώ μπαίνω ένα. Μαλάκα δεν έχει Alt F4 υπολογιστής μου γαμώ. Alt F4. Σε μερικά λάπτοπ όταν πατάς το Alt F4 κλείνει ο υπολογιστής. Ναι, εμένα δεν μου κλείνει. Μαλάκα γαμώ το Minecraft ρε. Δεν κλείνει κιόλας ρε. Μαλάκα μη κρασάρει το λάπτοπ ρε. Εντάξει πέθανα ρε. Τώρα πέθανε λέει. Ξεχώλησε. Εγώ παίζω game. Μαλάκες δεν ξέρω τι παίζει, αλλά μου έχει λαγκάρει άσχημα ρε. Μου είχε λαγκάρει άσχημα. Τα παιδιά μαλάκες ρε φίλε. Δεν γίνεται αυτό. Σε ποιο είσαι ρε? Παίζω. Σε ποιο είσαι αυτό ρε? Στο αρκάντες. Είμαστε full. Σε κάνω spectator βλάκα εγώ. Γλου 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 γλου. Έλα είμαι. Σε κάνω spectate. Ερμής. Εγώ είμαι G-Phantom, θέλω να βάλω το κανονικό μου skin πάλι. Εγώ δεν το αλλάζω γιατί θα με βλέπετε Steve. Από πίσω σου, από πίσω σου, από πίσω σου. Φύγε partner, μαλάκα είναι ξεβράκωτος. Ναι, αλλά είναι hacker. Του παίξω καμία εγώ μες στον κόλλο μαλάκα. Σου έκανε αυτό. Έβαλες τις skills ναι. Καλά, άντε πάμε άλλο ένα γιατί πρέπει να κλείσω και το βίντεο. Δεν βγήκε το μεγάλο. Μαλάκα με το λόιλο τραβάς όσο θες. Δεν θα μπεις. Εγώ δεν θέλω να το κάνω μεγάλο ρε φίλε. Έχεις κανένα πρόβλημα. Όχι, θα ανεβάσουμε 2 βίντεο παιδιά, αν το ξέρετε. Θα ανεβάσουμε συνεχόμενα. Ναι, δεν πρόλαβα μαλάκα, μπήκα. Γιατί να είναι έτσι αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω. Πρέπει να πεθάνω ξέρω εγώ μετά από 2 δευτερόλεπτα. Κοίτα πως είναι ρε φίλε. Έχει δέντρο από τέτοιο ρε φίλε. Από κόμπουρ. Λοιπόν προλαβαίνω να αλλάξω texture pack. Θα βάλω λίγο. Έχεις 15 δευτερόλεπτα. Δεν κάνουμε διαφήμιση. Διαφήμιση με τα texture pack ρε. Βάλω μία το faithful gadget. Μαλάκα κακώς έβαλα το faithful, δεν βολεύει όταν παίρνεις φωτιά. Πω ρε φίλε δεν έφερα και νερό δίπλα μου, με έχω κορακιάσει. Γι' αυτό μιλάω και σιγά. Άντε, όχι! Μαλάκα ευτυχώς που γκλίτσαρα ρε. Ρε πώς θα το ανοίξω αυτό ρε. Αλήθεια πρέπει να σπάσω Θα σπάσεις wood, το wood ρε βλάκα. Δεν ανοίγει και πάλι. Έσπασε και το Έλα πάνω. πέθανα. Παράτα το ρε. Παράτα το ρε, παράτα το Minecraft. Diamond sword ρε. Παιδιά παράτα το Minecraft, δεν θα ξαναπαίξουμε πάλι Minecraft. Δεν Αν- μου κλέβεις ατάκες, γκες μοντάκες αυτές. Σταμάτα. Δεν κάνω copyright. Όπως ένας. Copyright! Με ζηλεύεις ρε, με ζηλεύεις. Ναι ρε, σε ζηλεύω. Δεν έχω κάτι άλλο να κάνω, εσένα θα ζηλεύω ρε.
Και βέβαια. Επειδή κάνω το πρώτο βίντεο και εσύ έχεις κάνει άλλα, δεν σημαίνει αυτό ότι σε ζηλεύω, φίλε μου. Ξέρω ρε μαλάκα, για πλάκα το λέω ρε. Σκάσε. Α, ναι, και παιδιά, τώρα περιμένουμε το Μανώλη να πεθάνει για να τελειώσουμε το βίντεο. Ποιος είπε θα πεθάνω. Μπορεί και να νικήσει. Να τελειώσει το game αυτό. Ή να πεθάνει ή να τελειώσει το game. Γιατί να έχει καρότα. Α, ναι, και παιδιά, θα κάνω στο κανάλι μου, θα κάνω και LOL βίντεο. Βλέπουμε εδώ πέρα το Μανώλη τρέχει από εδώ και από εκεί. Τι κάνει, μου έρχεται ρε. LOL βίντεο, Minecraft βίντεο. Ήρθε. Πήρε πόκο. Κι εγώ είμαι στο κόπο. GG win ρε. Έχει άλλο ένα άτομο. Το βλέπουμε εδώ πέρα που περιμένει. Να τους εδώ πέρα. Είναι γυμνός. Είναι γυμνός. Καπελάκι και μπότες έχει μόνο. Έλα να τον δεις ρε φίλε. Και είναι και το skin του Άλεξ. Κοίτα το πως είναι. Κοίτα Δεν το. είναι του Άλεξ το skin ρε, του Phantom. Όχι εσύ ρε φίλε, ο άλλος. Έπαιζε μες στη λάβα. Easy win. Ήτανε κάπως έτσι εδώ πέρα. Και έπαιζε κάπου. Καλά, έλα. Πάμε να τελειώσουμε το βίντεο. Έλα εδώ πέρα σε μένα. Πόσο χαρά έτσι. Έτσι με το που βγαίνει, έλα πίσω. Πίσω είπα. Έλα. Εδώ πέρα. F5. Γεια σου παιδιά από μένα. Τα λέμε την επόμενη φορά. Κάντε ένα Έχω ένα like. άρο στο κεφάλι μου. Κάντε ένα Καλώς like, πήγα. κάντε ένα share, κάντε ένα subscribe. Και τα λέμε.